Hello, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε home workout. Λοιπόν, ξεκινάμε κάνοντας κάποια προθέρμανση, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να προθερμάνουμε το σώμα μας πρωτού ξεκινήσουμε τη γυμναστική. Κάνουμε όσες επαναλήψεις νιώθουμε ότι πρέπει να κάνουμε, δεν πιέζουμε τον εαυτό μας, διότι δεν θα βγει αποτέλεσμα. Κατά τη διάρκεια παίρνουμε και κάποιες ανάσες, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να κάνουμε κάποιους κοιλιακούς, παιδιά, ξεκινώντας με απλά crunches. Εδώ έχουμε ολοκληρώσει 30 επαναλήψεις, κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα για να κάνουμε έπειτα τις 20, να φτάσουμε 50 στο σύνολο. Αυτό μπορεί να το κάνει όπως θέλει ο καθένας. Δηλαδή μπορεί να το κάνεις 10 επαναλήψεις όπως τον βολεύει τον καθένα. Εγώ κάνω πρώτα 30, κάνω διάλειμμα και μετά έχω όλες 20 επαναλήψεις. Είναι όπως το βολεύει τον καθένα. Δεν μας πειράζει, αρκεί να βγουν 50 επαναλήψεις. Πάμε να κάνουμε τις υπόλοιπες 20. Τώρα που τελειώσαμε τους κοιλιακούς, θα μεταφερθούμε εδώ πάνω, για την υπέροχη κάμερα, το κινητό μου δηλαδή, και θα κάνουμε κάποια burpees. Και αυτά θα είναι 50, τα κάνουμε όπως πιστεύουμε εμείς. Εγώ πάλι τα κάνω μέχρι 30, διάλειμμα και άλλα 20 για να συμπληρώσω 50 επαναλήψεις. Πάμε να ξεκινήσουμε. Κάνουμε ένα διάλειμμα και να σας θυμίσω ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε να παίρνουμε ανάσες κατά τη διάρκεια της άσκησης για να διευκολυνθούμε. Άμα δεν παίρνουμε σωστές ανάσες και αν δεν παίρνουμε ανάσες γενικότερα, θα μας δυσκολέψει η άσκηση πάρα πολύ. Κάνουμε ένα διάλειμμα και μετά συνεχίζουμε κάνοντας τις 20 επαναλήψεις για να φτάσουμε τις 50. Πάμε να συνεχίσουμε και να κάνουμε τις υπόλοιπες 20.
αφού τελειώσαμε από τα μπέρμπες, θα συνεχίσουμε στη τελευταία άσκηση, που είναι άσκηση η οποία γυμνάζει εδώ τους ώμους και γενικά τον δελτοειδή. Έτσι δεν λέγεται, κάπως έτσι λέγεται. Εν πάση περιπτώσει, να διευκρινίσω σε αυτό το σημείο ότι δεν είμαι γυμναστής, απλά δείχνω τα δικά μου home workouts. Παίρνουμε αυτά τα βιβλία. Μπορείτε να το κάνετε με οτιδήποτε, είτε με βαράκια, είτε με μπουκάλια νερό, είτε με βιβλία, ό,τι έχει ο καθένας στο σπίτι του. Δεν κρίνουμε και δεν σχολιάζουμε. Λοιπόν, παίρνουμε τα βιβλία, τα βάζουμε σε μια έτσι όμορφη σειρά για να μας διευκολύνουν και επαναλαμβάνουμε έτσι. Πάλι κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, διότι φτάσαμε τις 30 επαναλήψεις και έχουμε άλλες 20. Να πω σε αυτό το σημείο ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να γυμναζόμαστε όχι για να χτίσουμε κορμί, απλά για τη δική μας ευεξία και υγεία. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να το κάνουμε καθημερινά, αν κάποιος δεν μπορεί καθημερινά, έστω 3 φορές την εβδομάδα, ακόμα και περπάτημα, παιδιά. Το περπάτημα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Τρέξιμο, ποδήλατο, ο καθένας ό,τι έχει στη διάθεσή του. Το θέμα είναι να γυμναζόμαστε. Πάμε να κάνουμε και τις τελευταίες 20 επαναλήψεις. Και μόλις τελειώσαμε, αυτό ήταν το workout για σήμερα. Το κάνουμε 2 φορές, ώστε να φτάσουμε 100 επαναλήψεις. 50 στο ένα σετ και 50 στο άλλο. Ο καθένας το κάνει όπως τον βολεύουν, με τις επαναλήψεις εννοώ. Και όπως καταλαβαίνετε, ήρθε το τέλος του βίντεο αυτού. Ευχαριστώ πάρα πολύ αν έμεινες μέχρι εδώ και αν ενδιαφέρεσαι, κάνε ένα subscribe, δώσε ένα like σε αυτό το βίντεο αν σου άρεσε και γράψε κάτω στα σχόλια τι θα ήθελες να δεις από εμένα στο επόμενο βίντεο.